Η οπερέτα «Απάχηδες των Αθηνών τέλος», μια ηθογραφία που σκιαγραφεί τις αντιφάσεις της αθηναϊκής κοινωνίας στην περίοδο του Μεσοπολέμου, ανεβαίνει στο θέατρο Κνωσσός κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 7:30. Πιστεύουμε ότι έχουμε κάνει μια παράσταση την οποία χαίρεται πάρα πολύ ο κόσμος, άλλωστε ελπίζω ότι το έχετε διαπιστώσει ήδη κι εσείς, και μπορεί να έχουμε μια προϊστορία από τις αρχές που ξεκίνησε η οπερέτα από την λυρική, και τότε οι περισσότεροι από εμάς ήταν μέσα σε αυτή την παρέα που ανέβηκε και τότε. Αλλά δεν φιλοδοξούμε να κάνουμε κάτι αντίστοιχο απλώς. Το καλό είναι ότι έρχεται νεολαία, νέος κόσμος, και αυτό είναι το ευχάριστο, ότι έρχονται μέχρι και παιδιά μικρά από 5 χρονών και φεύγουν όλοι ενθουσιασμένοι, γιατί είναι κάτι πρωτότυπο, κάτι που δεν γνωρίζει ο κόσμος, αλλά όμως οι μελωδίες είναι τόσο γνωστές, γιατί έχουμε μεγαλώσει ουσιαστικά με αυτές, χωρίς όμως να γνωρίζουμε από πού προέρχονται. Ουσιαστικά είναι μια φαρσοκομωδία, θα έλεγα, αλλά που έχει κάποιες σκοπτικές ματιές στην κοινωνία της εποχής, αλλά που θα μπορούσε να ήταν και σύγχρονο. Δηλαδή είναι ένα κλασικό έργο, γι' αυτό κιόλας έχει τόσο μεγάλη επιτυχία ανά τους αιώνες, θα έλεγα, γιατί ουσιαστικά έχουμε περάσει στον 21ο αιώνα.